Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Δεν έχω καμία σχέση με το εξαφάνισμα με το παιδί μου. Εγώ όταν κατάλαβα γιατί χάθηκε τη μικρή, τρελάθηκα. Δηλαδή ήμουν έτοιμη να σκοτωθώ εγώ μόνη μου. Ο άνθρωπος που με σταμάτησε ήταν ο Σάββας. Δεν έχουμε κάνει τίποτα εμείς στο παιδί. Τίποτα. Αν είχε κάνει ο Σάββας κάτι στη μικρή ήταν με το... Η ιστορία ξεκινάει με την εξαφάνιση της Άννης στις 21 Απριλίου 2015. Η μητέρα της, Δημητρίνα Μπορίσοβα, μια 25χρονη Βουλγάρα, ενημερώνει τις αρχές μόνο μετά από 6 ημέρες στις 27 Απριλίου. Το πρώτο σοκ για τις αρχές και το κοινό ήρθε από αυτή την αμέλεια. Γιατί η μητέρα δεν έδρασε αμέσως. Από την πρώτη στιγμή η αστυνομία άρχισε να υποψιάζεται ότι κάτι σκοτεινό συνέβαινε. Η μητέρα, η Δημητρίνα, είναι άνεργη, τοξικομανής και εργάζεται ως ιερόδουλη. Ζει με τη μικρή Άννη σε ένα φτωχικό σπίτι στην Ομόνια που φιλοξενείται από έναν ηλικιωμένο άντρα, επίσης εμπλεκόμενο στην υπόθεση. Ο πατέρας της Άννη, Στανισλάβ Μπαγκατζίεφ, είναι και αυτός τοξικομανής και άνεργος. Το περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνει η Άννη ήταν ήδη ακατάλληλο, κάτι που θα παίξει καθοριστικό ρόλο στην τραγική έκβαση της ιστορίας. Οι αρχές ανταποκρίνονται αμέσως στην εξαφάνιση και το Amber Alert εξαπολύει πανευρωπαϊκή έρευνα για τον εντοπισμό της μικρής Άννη. Στην αρχή, οι αστυνομικοί πίστευαν ότι η υπόθεση αφορούσε απλώς μια απαγωγή ή ίσως μια περίπτωση παράνομης υιοθεσίας. Καθώς όμως άρχισαν να ανακρίνουν τη μητέρα και τον πατέρα, οι αντιφάσεις και οι ψευδείς καταθέσεις οδήγησαν τις αρχές σε μια σκοτεινή κατεύθυνση. Η Δημητρίνα αρχικά ισχυρίστηκε ότι είχε αφήσει την Άννη σε μια φίλη της με το όνομα Σίλβια. Ωστόσο αυτή η φίλη αποδείχθηκε φανταστικό πρόσωπο. Οι αρχές ανακάλυψαν ότι η Δημητρίνα είχε κατασκευάσει. Η αντίφαση αυτή άνοιξε την πόρτα για περισσότερες αποκαλύψεις. Οι αστυνομικοί κατέγραψαν 17 αντιφάσεις στις 20 ερωτήσεις που υπέβαλαν στη μητέρα. Οι πρώτες υποψίες για εμπλοκή της σε παράνομες ενέργειες, όπως πώληση του παιδιού, αρχίζουν να διαφαίνονται. Παράλληλα, ένα μεγάλο χρηματικό ποσό που βρέθηκε στην κατοχή της Δημητρίνα ενίσχυσε τις υποψίες ότι ίσως η εξαφάνιση της Άννη να σχετιζόταν με οικονομική συναλλαγή ή ακόμα και με εμπόριο παιδιών. Ο Στανισλάβ, ο πατέρας της Άννη, εισήλθε και αυτό στο κάδρο της έρευνας. Ο ίδιος αρχικά δήλωσε άγνοια για την εξαφάνιση της κόρης του. Ωστόσο, η αστυνομία τον θεώρησε ύποπτο από την αρχή, καθώς και αυτός έπεσε σε αντιφάσεις κατά την ανάκριση. Αναφέρθηκε σε έναν ηλικιωμένο Γερμανό που συντηρούσε την Δημητρίνα, και αυτό άνοιξε μια νέα σειρά ερευνών για πιθανή εμπλοκή διεθνών κυκλωμάτων. Η κατασκευή της ιστορίας με τη Σίλβια είναι μία από τις πιο ανατριχιαστικές πτυχές της υπόθεσης. Αποδεικνύεται πως η μητέρα είχε επινοήσει αυτή τη γυναίκα για να καλύψει την αλήθεια, την εμπλοκή του πατέρα. Η ομολογία ότι η ιστορία ήταν κατασκευασμένη άνοιξε το δρόμο για την αποκάλυψη του τρομερού εγκλήματος. Η αστυνομία εστίασε τις έρευνές της στον πατέρα και οι ενδείξεις άρχισαν να συγκεντρώνονται στο διαμέρισμα της οδού Μιχαήλ Βόδα, όπου ο Στανισλάβ έμενε. Σύντομα, η αστυνομία ανακάλυψε τα τρομακτικά ίχνη που άφησε πίσω του. Αίμα της Άννη σε διάφορα σημεία του διαμερίσματος. Ο Νασίφ Αχμέντοφ, ο συγκάτοικος του Στανισλάβ, υπέδειξε τον πατέρα ως τον δολοφόνο. Σύμφωνα με την κατάθεσή του, ο Στανισλάβ είχε τεμαχίσει την Άννη μετά από χρήση ναρκωτικών. Ο πατέρας της 4χρονης μου διηγήθηκε ότι όταν συνήλθε από τη χρήση ναρκωτικών, βρήκε την κόρη του νεκρή. Μόλις είδε άψυχο το κορμί της στο πάτωμα, άρχισε να την τεμαχίζει σε πολλά κομμάτια και ύστερα μου διηγήθηκε ότι έβρασε τα κομμάτια του παιδιού του. Στη συνέχεια, σε διαφορετικές χρονικές στιγμές, πέταξε τα κομμάτια της σε κάδους απορριμμάτων κοντά στο σπίτι του. Μου είχε πει ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα χτυπούσε αρκετές φορές το παιδί. Στη συνέχεια, ενημέρωσε και τη γυναίκα του και συμφώνησαν να καταγγείλουν την εξαφάνισή της. Αυτή η αποκάλυψη ήταν το πρώτο μεγάλο σοκ για την κοινή γνώμη. Ο πατέρας της Άννη παραδέχτηκε ότι βρήκε την κόρη του νεκρή και αντί να καλέσει τις αρχές, την τεμάχισε σε κομμάτια, τα οποία έβρασε και πέταξε σε κάδους απορριμμάτων και στη λεκάνη της τουαλέτας. Αυτό το γεγονός δεν άφησε περιθώρια αμφιβολίας για την αγριότητα του εγκλήματος.
Ο Στανισλάβ έκανε τα πάντα για να εξαφανίσει τα ίχνη του εγκλήματος. Καθάρισε συφόνια, σωληνώσεις και κάθε ίχνος που θα μπορούσε να τον συνδέσει με το φρικτό έγκλημα. Ωστόσο, τα ευρήματα των αστυνομικών στα εργαστήρια ήταν αρκετά για να τον ενοχοποιήσουν. Στις 5 Σεπτεμβρίου 2016 ξεκίνησε η δίκη για τη δολοφονία και τον τεμαχισμό τετράχρονης Άννη. Ο Στανισλάβ Μπαγκατζίεφ, η μητέρα Δημητρίνα και Φαχμέντοφ κάθισαν στο εδόλιο του κατηγορουμένου, ενώ η δίκη είχε τεράστια δημοσιότητα. Κατά τη διάρκεια της απολογίας του, ο Στανισλάβ προκάλεσε σοκ με την κοινικότητά του. Χωρίς ίχνος μεταμέλειας, περιέγραψε πώς τεμάχισε την κόρη του και προσποιήθηκε ότι δεν υπήρχε άλλο κίνητρος από το φόβο να κατηγορηθεί για τον θάνατο του παιδιού. Η μητέρα της Άννη, Δημητρίνα, στην απολογία της ισχυρίστηκε ότι δεν είχε καταλάβει ότι κάτι κακό είχε συμβεί στην κόρη της. Ωστόσο, τα στοιχεία που ήρθαν στην επιφάνεια κατά τη διάρκεια της δίκης έδειξαν πως η μητέρα της ήταν πολύ πιο εμπλεκόμενη στην υπόθεση από όσο αρχικά φαινόταν. Οι αντιφάσεις της μητέρας κατά την απολογία της ήταν πολλές και σημαντικές. Η Δημητρίνα ισχυρίστηκε ότι όταν επέστρεψε από τη Γερμανία και ανακάλυψε την εξαφάνιση της Άννη, ο σύντροφός της, Στανισλάβ, της είπε ότι η μικρή χάθηκε, αλλά η ίδια δεν φάνηκε να δίνει μεγάλη σημασία. Στη συνέχεια, άλλαξε την κατάθεσή της και ανέφερε ότι ο Στανισλάβ της είπε πως είχε κάνει κακό στο παιδί, χωρίς όμως να της δώσει λεπτομέρειες. Το γεγονός ότι η μητέρα κάλυψε τον πατέρα του παιδιού, ακόμη και μετά τη φρικτή πράξη του, την καθιστούσε συνένοχη στα μάτια της κοινωνίας. Ο Νασίφ Αχμέντοφ, ο συγκάτοικος του Στανισλάβ, ο οποίος αρχικά είχε παρουσιαστεί ως μάρτυρας κλειδί στην υπόθεση, τελικά κατηγορήθηκε για συνέργεια. Παρόλο που ο Νασίφ ισχυρίστηκε ότι ο Στανισλάβ του είχε εξομολογηθεί το έγκλημα και πως ο ίδιος δεν είχε εμπλοκή, τα στοιχεία έδειξαν ότι γνώριζε πολύ περισσότερα από όσα ισχυριζόταν. Κατά τη διάρκεια της δίκης έγινε σαφές ότι ο Νασίφ βρισκόταν στο σπίτι του Στανισλάβ κατά τη διάρκεια ή αμέσως μετά το έγκλημα και πως δεν έκανε τίποτα για να το αποτρέψει ή να το καταγγείλει. Κατά τη διάρκεια της δίκης, η απολογία του Στανισλάβ συγκλώνησε το ακροατήριο. Παραδέχτηκε ότι είχε τεμαχίσει την Άννη, αλλά ισχυρίστηκε ότι τη βρήκε νεκρή. Επέμεινε πως το παιδί είχε πεθάνει από παθολογικά αίτια και ότι δεν ήταν υπεύθυνος για το θάνατό της. Ωστόσο, τα στοιχεία που παρουσίασαν οι ιατροδικαστές κατέδειξαν ότι η Άννη μπορεί να είχε τραυματιστεί πριν πεθάνει, κάτι που δεν ταιριάζει με την εκδοχή του Στανισλάβ. Ο τρόπος που μιλούσε για το έγκλημα με απόλυτη απάθεια έδειχνε έναν άνθρωπο χωρίς συνείδηση, κάτι που επηρέασε καθοριστικά την απόφαση του δικαστηρίου. Μετά από πολυήμερη ακροαματική διαδικασία, το δικαστήριο κατέληξε στην ετυμηγορία του. Ο Στανισλάβ Μπαγκατζίεφ καταδικάστηκε σε ισόβια κάθυρξη για τη δολοφονία της τετράχρονης Άννη και σε πρόσθετη ποινή 3 ετών και 6 μηνών για περιύβρηση νεκρού. Η απόφαση αυτή αντανακλούσε το μέγεθος της φρίκης και του τρόμου που είχε προκαλέσει το έγκλημα και ήταν μια ανακούφιση για την κοινή γνώμη, η οποία παρακολουθούσε την υπόθεση με αγωνία. Ο Νασίφ Αχμέντοφ καταδικάστηκε επίσης σε ισόβια κάθυρξη για απλή συνέργεια στη δολοφονία και περιύβρηση νεκρού, ενώ η μητέρα της Άννη, Δημητρίνα, καταδικάστηκε σε 6 χρόνια κάθυρξη με αναστολή για την κατηγορία της ψευδορκίας και της έκθεσης ανηλίκου σε κίνδυνο. Η Δημητρίνα υποστήριξε ότι καλύπτοντας τον πατέρα του παιδιού της, προσπαθούσε να αποφύγει το μεγαλύτερο κίνδυνο για την ίδια και την οικογένειά της. Όμως το δικαστήριο έκρινε πως η συμπεριφορά της συνέβαλε στην τραγωδία. Η υπόθεση της μικρής Άννη προκάλεσε έντονες αντιδράσεις στην ελληνική κοινωνία. Η βαρβαρότητα του εγκλήματος, η αδιαφορία των γονιών, αλλά και ο κινησμός του Στανισλάβ προκάλεσαν οργή και αποτροπιασμό. Πλήθος κόσμου είχε συγκεντρωθεί έξω από το δικαστήριο κατά τη διάρκεια της δίκης, φωνάζοντας υβριστικά συνθήματα εναντίον του Στανισλάβ και της Δημητρίνας. Το κοινό δεν μπορούσε να πιστέψει ότι 2 γονείς θα μπορούσαν να φερθούν τόσο απάνθρωπα στο ίδιο τους το παιδί. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έδωσαν μεγάλη δημοσιότητα στην υπόθεση,
καλύπτοντας κάθε εξέλιξη με λεπτομέρεια. Οι τηλεοπτικές εκπομπές και οι εφημερίδες έκαναν εκτενείς αναφορές στο προφίλ των γονιών, αλλά και στις λεπτομέρειες της δίκης, κάτι που τροφοδότησε ακόμα περισσότερο την κοινή γνώμη. Η εικόνα των γονιών που είχαν εγκαταλείψει το παιδί τους και έφτασαν στο σημείο να το καταστρέψουν εντελώς προκάλεσε τεράστια αγανάκτηση. Οι έρευνες της Interpol αποτέλεσαν σημαντικό κομμάτι της υπόθεσης, καθώς οι ελληνικές αρχές ζήτησαν τη συνδρομή τους για να ερευνήσουν το ρόλο του 50χρονου Γερμανού, με τον οποίο η Δημητρίνα είχε ταξιδέψει στη Γερμανία. Παρά τις υποψίες ότι το έγκλημα μπορεί να συνδέεται με εμπόριο παιδιών ή όργανα, δεν βρέθηκαν τελικά στοιχεία που να αποδεικνύουν κάτι τέτοιο. Ωστόσο, οι έρευνες έφεραν στην επιφάνεια τις συχνές οικονομικές συναλλαγές της Δημητρίνας με το Γερμανό, γεγονός που έθεσε υπό αμφισβήτηση τις προθέσεις της μητέρας. Η διερεύνηση της πιθανότητας εμπλοκής διεθνών κυκλωμάτων εμπορίας παιδιών προσέθεσε νέα διάσταση στην υπόθεση. Αν και δεν αποδείχθηκε εμπλοκή κυκλωμάτων, η υπόθεση ανέδειξε τη σημασία της διακρατικής συνεργασίας για την καταπολέμηση της παράνομης διακίνησης παιδιών. Οι υποψίες ότι η μικρή Άννη μπορεί να είχε πωληθεί ενίσχυσαν τον φόβο ότι η παιδική εκμετάλλευση είναι πιο διαδεδομένη από όσο πιστεύουμε. Ο Στανισλάβ μεταφέρθηκε στις φυλακές Κέρκυρας, όπου αποφασίστηκε να κρατηθεί απομονωμένος για λόγους ασφαλείας. Ο φόβος ότι οι υπόλοιποι κρατούμενοι μπορεί να στραφούν εναντίον του ήταν έντονος, καθώς οι δολοφόνοι παιδιών θεωρούνται από τους ίδιους τους φυλακισμένους ως τα πιο κατακριτέα άτομα. Παρόλο που η απομόνωση είχε στόχο την προστασία του, οι φήμες για επιθέσεις εναντίον του δεν άργησαν να κάνουν τον γύρο των ειδήσεων. Οι αναφορές από τη φυλακή έδειχναν ότι ο Στανισλάβ παρέμενε κοινικός και αμετανόητος. Αν και υπήρχαν στιγμές που έδειχνε να αισθάνεται τις συνέπειες της πράξης του, η γενικότερη στάση του ήταν αδιάφορη. Ο Στανισλάβ φαινόταν να μην έχει καταλάβει πλήρως το μέγεθος της φρίκης που είχε προκαλέσει. Το 2017, το όνομα της Οφέλια, της γιαγιάς της Άννη, ξαναήρθε στο προσκήνιο όταν ο γιος της Στανισλάβ δήλωσε την εξαφάνισή της. Η Οφέλια είχε εκφράσει τη στήριξή της στον γιο της παρά το φρικιαστικό έγκλημα που είχε διαπράξει, κάτι που είχε προκαλέσει μεγάλη απορία στην κοινή γνώμη. Η εξαφάνισή της πυροδότησε νέες φήμες ότι μπορεί να είχε εμπλακεί σε εγκληματικές ενέργειες, αν και ποτέ δεν βρέθηκαν αποδείξεις γι' αυτό. Το εφετείο, το οποίο ξεκίνησε το 2018, κατέληξε στην τελική του απόφαση τον Απρίλιο του 2019. Ο Στανισλάβ Μπαγκατζίεφ καταδικάστηκε ομόφωνα σε ισόβια κάθυρξη για τη δολοφονία της Άννη και 2 επιπλέον χρόνια για περιύβριση νεκρού. Ο συγκάτοικός του, Νασίφ, καταδικάστηκε σε 9 χρόνια φυλάκισης για συνέργεια. Η μητέρα της Άννη, Δημητρίνα, αθωώθηκε για την κατηγορία της έκθεσης ανηλίκου, αλλά η απόφαση αυτή προκάλεσε αντιδράσεις στην κοινή γνώμη, που πίστευε ότι έπρεπε να τιμωρηθεί πιο αυστηρά. Η υπόθεση της μικρής Άννη ήταν μια από τις πιο φρικιαστικές υποθέσεις που έχουν απασχολήσει την Ελλάδα τις τελευταίες δεκαετίες. Η βαρβαρότητα του εγκλήματος, η απάθεια των γονιών και η ανατριχιαστική αλήθεια που αποκαλύφθηκε σταδιακά κατά τη διάρκεια της δίκης θα μείνουν χαραγμένα στη μνήμη της κοινής γνώμης. Η ιστορία της Άννη υπενθυμίζει πόσο σημαντική είναι η προστασία των παιδιών και πόσο επικίνδυνα μπορεί να είναι τα περιβάλλοντα στα οποία μεγαλώνουν. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας για περισσότερες ιστορίες και να πατήσετε το like αν σας άγγιξε αυτή η τραγική ιστορία.